Planet X Pluto ή αλλιώς Fall of Cybertron Megatron. Επιτέλους έφτασε, επιτέλους τον έχω στα χέρια μου. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το κουτί του. Βλέπουμε εδώ πέρα ένα artwork του στήθους του Megatron. Τίποτα το ιδιαίτερο στην πάνω πλευρά του κουτιού. Στην κάτω πλευρά του κουτιού θα δούμε κάποιες προειδοποιήσεις. Η φιγούρα είναι για ηλικίες 15 χρονών και πάνω. Τίποτα το ιδιαίτερο στα πλάγια του κουτιού. Και στην πίσω πλευρά του κουτιού θα δούμε την πλάτη του Megatron. Αυτά με το κουτί. Ας πάμε να δούμε τα παρελκόμενα της φιγούρας. Ο Megatron έρχεται με αυτήν εδώ πέρα την κάρτα. Τεχνικά χαρακτηριστικά στην πίσω πλευρά της κάρτας. Έρχεται με αυτά εδώ πέρα τα screw covers, τα οποία τα έχω τοποθετήσει ήδη επάνω στην φιγούρα. Και φυσικά έρχεται με τις οδηγίες, οι οποίες είναι αυτές εδώ. Περίπλοκη μεταμόρφωση όπως βλέπετε. Τίποτα στην άλλη πλευρά των οδηγιών. Οπότε πάμε να δούμε τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ έχουμε τον Megatron στην hover tank μορφή του. Ναι, δείχνει λίγο περίεργος, αλλά έτσι ήταν στο video game Fall of Cybertron. Αρκετά μεγάλη φιγούρα, ογκώδης φιγούρα. Βλέπετε έχει εδώ πέρα και αυτά τα καρφιά. Πολλά σημεία που έχει μοβ διαφανές πλαστικό. Εδώ έχουμε και τους προωθητήρες. Μπορούμε να τους κουνήσουμε πάνω κάτω. Δεν μπορούμε να κινήσουμε το κανόνι. Επίσης ο Megatron έρχεται με αυτό εδώ το σπαθί. Πάρα πολύ όμορφο διαφανές μοβ πλαστικό. Ωραίες σκαλιστές λεπτομέρειες. Μπορούμε να το αποθηκεύσουμε σε αυτήν εδώ πέρα την τρύπα και να είναι κάπως έτσι. Από κάτω βλέπουμε και το πρόσωπο του Megatron. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα και μία σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Fall of Cybertron Blaster. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Legends Blair από την Takara Tomy. Και τέλος, εδώ θα το δούμε δίπλα στον Megatron United από την Takara Tomy. Πολύ μεγάλη διαφορά όπως βλέπετε. Αυτός είναι βασισμένο στο War for Cybertron video game. Αυτός είναι από το Fall of Cybertron video game. Χαίρομαι που έχω και τις δύο εκδόσεις. Μ' αρέσουν πάρα πολύ αυτές οι δύο φιγούρες. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα και τη μεταμόρφωση του Megatron.
Και εδώ έχουμε τον Megatron στην καταπληκτική ρομπότ μορφή του. Wow, απλά wow. Κοιτάξτε πως δείχνει. Τρομερή απεικόνιση του Megatron από το Fall of Cybertron βίντεο παιχνίδι. Μου αρέσουν πάρα πολύ αυτά εδώ τα καρφιά που έχει, τον κάνουν πάρα πολύ εντυπωσιακό. Έχουμε ασημή μπογιά εδώ στο πρόσωπο, κόκκινα βαμμένα μάτια, δεν έχουμε οπίστιο φωτισμό, ασημή μπογιά εδώ στο λαιμό και βλέπετε τι ωραίες σκαλιστές λεπτομέρειες έχει εδώ πέρα σε αυτή την περιοχή. Το στήθος δεν κουμπώνει και ο λόγος είναι για να μπορέσουμε να δούμε αυτήν εδώ πέρα τη λεπτομέρεια. Νομίζω πως αυτό λέγεται Dark Spark, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Εάν ξέρετε πως λέγεται, πείτε μου κάτω στα σχόλια. Πάντως δείχνει πάρα πολύ ωραίος. Και όπως βλέπετε δεν έχει πρόβλημα να σηκώσει το Fusion Cannon του ψηλά. Το κρατάει με πολύ στιβαρότητα. Λοιπόν, τώρα όσο για την άρθρωση της φιγούρας. Το κεφάλι κάνει σχεδόν πλήρη περιστροφή. Έχουμε μια κλίση αριστερά δεξιά. Κοιτάζει λίγο πάνω, κοιτάζει λίγο κάτω. Εδώ οι ώμοι είναι σε ratchet joints και έχουμε διπλό σύνδεσμο εδώ στον ώμο. Οπότε τα χέρια περιστρέφονται 360 μοίρες, πηγαίνει επάνω ως εδώ και άμα χρησιμοποιήσουμε αυτό το σύνδεσμο το χέρι έρχεται τελείως επάνω. Όπως είδατε αυτά εδώ τα καρφιά βγήκανε. Θα προτιμούσα να ήταν από λαστιχένιο υλικό αυτά τα καρφιά, γιατί είναι εύθραυστα και βγαίνουν και εύκολα. Επίσης το χέρι περιστρέφεται σε αυτό εδώ το σημείο, λυγίζει εδώ στον αγκώνα, έχουμε περιστροφή εδώ στη γροθιά, τα χέρια ανοίγουνε, κλείνουνε, ακόμα και με ανοιχτά χέρια κρατάει πολύ σφιχτά το σπαθί, δεν πέφτει. Για να έχουμε περιστροφή της μέσης πρέπει να ανοίξουμε λίγο αυτό εδώ το κομμάτι και θα δείτε έχουμε ωραία περιστροφή της μέσης. Εδώ τα πόδια είναι και αυτά σε ratchet joints. Το πόδι έρχεται ψηλά ως εδώ, πίσω ως εδώ, πλάγια. Έχουμε περιστροφή εδώ πέρα ψηλά στους μυρούς. Έχουμε διπλό σύνδεσμο εδώ στο γόνατο, αλλά λόγω του όγκου του ποδιού του το γόνατο μπορεί να κάνει 90 μοίρες λύγισμα. Και εδώ το πόδι είναι σε σφαιρική άρθρωση, οπότε έχουμε ένα ευρύ φάσμα κινήσεων. Περιστρέφεται, πάει μπρος, πάνω κάτω. Εδώ η πατούσα πάει προς τα κάτω. Και εδώ το τακούνι είναι σε σφαιρική άρθρωση, περιστρέφεται και πάει πάνω κάτω. Φανταστική η άρθρωση εδώ στον Megatron, πάρα πολύ ωραίος, τρομερή άρθρωση. Το μόνο μου παράπονο είναι αυτά εδώ τα καρφιά, τα οποία θα προτιμούσα να μην βγαίνανε, να ήταν μόνιμα επάνω στην πλάτη και να ήταν από λαστιχένιο υλικό, έτσι ώστε να μην είναι τόσο εύθραυστα. Πολύ ωραίος. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα και μία σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Fall of Cybertron Shockwave και δίπλα στον Fall of Cybertron Soundwave. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Knockoff Oversized
War for Cybertron Optimus Prime και δίπλα στον Legends Blair από την Takara Tomy. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Fall of Cybertron Blaster και δίπλα στον United Bumblebee από την Takara Tomy. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Planet X Grimlock και δίπλα στον Planet X Starscream. Και εδώ έχουμε 8 εκδόσεις του Megatron συγκεντρωμένες όλες μαζί. Ω Θεέ μου, κοιτάξτε πως δείχνουν. Κοιτάξτε τους. Πείτε μου κάτω στα σχόλια ποιος είναι αγαπημένος σας Megatron από αυτούς εδώ. Κάτι που ξέχασα να σας δείξω είναι εδώ το mauve το πλαστικό. Δείχνει πάρα πολύ όμορφο. Επίσης το Fusion Cannon μπορούμε να το επεκτείνουμε, αλλά αυτό είναι για την Hover Tank μορφή. Επίσης το όπλο του δεν μπορούμε να το μετακινήσουμε επάνω στο χέρι του. Επίσης σας είχα πει για τα screw covers, δεν σας έδειξα όμως που μπαίνουν περίπου. Έχουμε εδώ πέρα πάνω screw covers, εδώ, εδώ πέρα κάτω στα πόδια και εδώ πέρα πίσω στον ώμο. Και κάτι τελευταίο, άμα θέλετε μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αυτό το σύνδεσμο για να έχετε έτσι πιο ψηλά τα χέρια του, αλλά εμένα μου αρέσει να τα έχω έτσι προς τα κάτω. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε την αντίστροφη μεταμόρφωση.
Τελικά συμπεράσματα: εξαιρετική φιγούρα, καλή άρθρωση, normal ποιότητα πλαστικού, πολύ ωραία απεικόνιση του Megatron από το Fall of Cybertron video game. Δεν βρήκα κάποιο σοβαρό μειονέκτημα επάνω στη φιγούρα, πιστεύω πως αξίζει τα λεφτά της. Είμαι λίγο σκεπτικός για το βασικό χρώμα της φιγούρας, νομίζω πως ήταν σκούρο γκρι μέσα στο παιχνίδι, μπορεί να είμαι λάθος. Δεν ξέρω σε ποιο concept βασίστηκαν για να τον κάνουν. Πάντως, σαν καλούπι είναι πολύ game accurate. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.